gentlemen, let's hear some jazz. Ωραία, το σίγουρο είναι ότι είσαι στο The Voice. Το θέμα είναι αν θες να νικήσεις ή αν θες να πας με την Έλενα. Θες να κερδίσεις ή θες πραγματικά να κερδίσεις? Σας άρεσε ο Παναγιώτης? Φεύγεις καρέκλα, έρχομαι. Μόλις έκανε μασάζ η ψυχή μου και έκανα... Τώρα που έχει κοιτάξει την καρέκλα μια ώρα και έχει βάλει γυαλιά ηλίου, ας πούμε, και έχει κάνει όλο αυτό το πράγμα. Δεν είναι δυνατόν, θα καταστραφείς, παιδί μου. Εγώ δεν θα ανοίξω τα μάτια μου μέχρι να μου πεις ότι θα έρθεις μαζί μου.